Το λόγο έχει ο Δημήτρης Στοσιάχος. Κύριε Πρόεδρε, φίλες και φίλοι συμμαχητές, είναι βαριά η ευθύνη να έχει κάποιος την τιμή να απευθύνει χαιρετισμό από αυτό το ιστορικό βήμα. Από αυτό το ιστορικό βήμα, Πρόεδρε, όπου ο Εθνάρχης μας έθεσε τις αρχές της παράταξής μας. Αυτές που τις ενέκρινε τότε ένα σώμα, και πρέπει να το τονίσουμε αυτό, εκλεγμένων συνέδρων. Ήμασταν το πρώτο ελληνικό κόμμα όπου είχε εκλεγμένους συνέδρους, καθώς η εσωκομματική δημοκρατία, η συνέπεια λόγων και έργων, αλλά και ο σαφής ιδεολογικός προσανατολισμός αποτελούν το τρίπτυχο για το λόγο ύπαρξης ενός κόμματος. Πρόεδρε, και ο Εθνάρχης μας, το αναφέρατε κι εσείς, πολεμήθηκε, λιδωρήθηκε από τις ίδιες ουσιαστικά μειοψηφίες οι οποίες επιτίθεται και σε εσάς. Τις αγνόησε. Κινήθηκε με μόνο του γνώμονα το καλό της πατρίδας και το καλό των Ελλήνων. Δεν πήρε τις αποφάσεις του με βάση το θυμικό, αλλά με βάση τη λογική. Δεν αποφάσισε με βάση το τι πιθανόν ήθελαν να ακούσουν οι ψηφοφόροι του τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Και γι' αυτό δικαιώθηκε. Πρόεδρε, έβαλε στο τραπέζι ένα νέο πολιτικό όρο. Τη Νέα Ελλάδα. Τη Νέα Ελλάδα οραματιζόμαστε και για τη Νέα Ελλάδα θα ενώσουμε όλες τις δυνάμεις μας για να στρατευτούμε μαζί σου. Η Νέα Ελλάδα, η οποία είναι μια νέα ουσιαστικά εποχή για τη χώρα, όπου θα συμπορευτούμε όλοι εμείς που έχουμε κοινά οράματα για το μέλλον μας, ανεξάρτητα από το ποιες πιθανόν είναι οι καταβολές μας. Αλλά και επειδή μιλάμε για καταβολές, το είπαν προηγουμένως και ίσως πιο έντονα από όλους ο Γιάννης ο Αριτσιώτης, ο Βαγγέλης ο Αημαράκης, που μίλησαν για την καρδιά. Πρέπει να θυμίσουμε αυτή τη δύσκολη εποχή στους ανθρώπους που ήταν στα μετερίζια μας και σήμερα για κάποιους λόγους δεν είναι κοντά μας. Ότι πρέπει να είναι περήφανοι. Γιατί είμαστε περήφανοι. Γιατί είμαστε στη Νέα Δημοκρατία. Πρόεδρε, το κλίμα δεν είναι το ίδιο όπως ήταν πριν 2 χρόνια. Κάποτε, πριν από 2 χρόνια, φοβόμασταν να πούμε ότι είμαστε Νέα Δημοκρατία όταν πηγαίναμε στα καφενεία. Σήμερα, όχι μόνο δεν τρεπόμαστε, το λέμε με περηφάνεια. Και περήφανος μας κάνεις εσύ. Με τη στάση σου, με τη στεναρότητά σου και με τον αγώνα σου. Από εκεί και πέρα, βγαίνοντας από το τούνελ, έχουμε υποχρέωση ως παράταξη και ως κυβέρνηση να δώσουμε πίσω αυτά που αδικήθηκαν, να διορθώσουμε τις αδικίες και να δώσουμε έμφαση στους αγρότες μας, που είναι η πρωτογενής μας παραγωγή, στους μικροεπιχειρηματίες, που είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας, και φυσικά στον μικροϊδιοκτήτη, που είναι και η ραχοκοκαλιά της παράταξης, αλλά και επί 30 χρόνια είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας της χώρας. Πρόεδρε, εύχομαι καλή δύναμη, καλή ολοκλήρωση του έργου. Γραμματέα Ανδρέα, συγχαρητήρια και για την πρωτοβουλία και για την οργάνωση. Σε ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Και κακά τα ψέματα. Το είπαν και οι προηγούμενοι. Είναι σημαντικό ότι η παράταξή μας έχει ανθρώπους, δεν είναι περήφανοι και για το παρελθόν της και για το παρόν της, αλλά και για το μέλλον της. Και Ανδρέα, κακά τα ψέματα και εσύ αλλά και τα παιδιά της ΟΝΕΔ σήμερα μας κάνουν υπερήφανους. Σε ευχαριστούμε πολύ.